Συνεχίζουμε, φίλες και φίλοι ακροατές. Βρε πως δένουν καμιά φορά τα πράγματα χωρίς να το περιμένει κανείς. Σήμερα είχαμε να ασχοληθούμε με αυτό το επιτόπιο ρεπορτάζ, την ιστορική γέφυρα της Άρτας. Το ένα έφερε τ' άλλο, σας είπαμε και μερικά ιστορικά στοιχεία σε σχέση με τη γέφυρα. Εδώ στο στούντιο κουβεντιάσαμε και για τις πολύ περισσότερες καμάρες που έχει συνολικά το ιστορικό μας γεφύρι, άσχετα αν αυτές είναι στην επιφάνεια και φαίνονται σήμερα ή όχι. Μιλούσαμε για τις 13 συνολικά καμάρες του ιστορικού γεφυριού, 12 όσοι και οι Απόστολοι και μία τυφλή. Και μάθαμε ότι στην ταινία αυτή μικρού μήκους, η οποία γυρίστηκε στην Άρτα, γυρίστηκε από παιδιά της Άρτας, αρτινούς δηλαδή, ερασιτέχνες στο είδος, και η οποία όμως έχει προκαλέσει έντονες συζητήσεις, χωρίς ακόμη να έχει απολύτως προβληθεί, έτσι, και μόνο το τρέιλερ που τρέχει στο διαδίκτυο έχει προκαλέσει πάρα πολλές συζητήσεις, και θα λέγαμε έτσι και τον προβληματισμό ορισμένων ή και την αγωνία για το πότε τελικά θα τη δουν αυτή την ταινία να προβάλλεται. The Designer. Η ταινία αυτή λοιπόν ξεκινά από το να μας δείχνει την Άρτα. Και από πού τη δείχνει την Άρτα, παιδιά? Από το ιστορικό γεφύρι. Είδαμε λοιπόν, εμείς μιλούσαμε για τη βιτρίνα της περιοχής μας, για το μνημείο αυτό που την έχει κάνει παγκοσμίως γνωστή. Έχει βέβαια και τα βυζαντινά μνημεία η Άρτα, που είναι επίσης πολύ πολύ σημαντικά, προερχόμενα από τον 13ο αιώνα. Αλλά το γεφύρι και λόγω του μύθου έχει μια ξεχωριστή θέση σε όλο τον κόσμο. Η βιβλιογραφία του ιστορικού γεφυριού βρίσκεται σε όλα τα πανεπιστήμια παγκοσμίως, και μόλις ακούει κανείς Άρτα θυμάται την ιστορική γέφυρα. Από εκεί λοιπόν ξεκινάει η πρώτη εικόνα λήψης της ταινίας αυτής μικρού μήκους, δείχνοντας το γεφύρι της Άρτας, την Άρτα από μακριά, και τα υπόλοιπα μάλλον θα αποκαλυφθούν όταν πολύ σύντομα θα έχουμε την πρώτη προβολή της ταινίας. Εμείς πολλά πράγματα για την ταινία αυτή δεν ξέραμε μάλλον, και θέλαμε να μάθουμε. Και μαζί με εμάς εκτιμούμε ότι και εσείς θέλατε επίσης να μάθετε πολλά πράγματα, γιατί έχουμε πει ότι σε αυτή εδώ την εκπομπή θέλουμε να ασχολούμαστε και με τα καλά πράγματα που γίνονται, με πράγματα που γίνονται γενικώς, και πέρα από το γκρίζο τοπίο που μπορεί να προκαλεί αυτή η κατάσταση η οποία υπάρχει σήμερα σε όλη τη χώρα, σε όλη την Ευρώπη αλλά και στην περιοχή. Θέλουμε να βλέπουμε και αυτές τις φωτεινές χαραμάδες, όταν πράγματα και πράγματα καλά και δημιουργικά γίνονται, και μάλιστα από αρτινά παιδιά. Γιώργος Παπανικολάου, Κώστας Μπόβολος είναι μόνο δύο από τους συντελεστές της ταινίας αυτής που είναι μαζί μας σήμερα στο στούντιο. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Και επειδή το ραδιόφωνο είναι λίγο ιδιαίτερο και θα μιλάμε ένας-ένας, εγώ θα δίνω το λόγο και θα λέω και ποιος μιλάει κάθε φορά, για να μπορούμε να τα ξεχωρίζουμε. Ήδη έχουμε πάρει την καλημέρα και από τους δυο. Θα ξεκινήσουμε από τον Γιώργο Παπανικολάου, γιατί πριν από την ταινία αυτή μικρού μήκους υπήρχε μια ενασχόληση με κάποιες λήψεις, με κάποια βιντεάκια. Κάπως έτσι δηλαδή ξεκίνησαν τα πράγματα. Ναι. Πώς ξεκίνησαν? Εμείς θέλουμε από την αρχή να το πιάσουμε το κουβάρι. Δηλαδή. Ναι, από την αρχή. Τι έγινε? Πότε ξεκίνησα? Από τρίτη ηλικίου, κάπου εκεί. Ξεκίνησα τα πρώτα βιντεάκια, κωμικά κυρίως. Και σιγά σιγά εξελίχθηκε το θέμα. Και φτάσαμε εδώ που είμαστε τώρα, ας πούμε, να κάνω αυτή την κίνηση και να βγάζουμε αυτό που βγάλαμε, το designer δηλαδή. Αυτό που έχουμε πληροφορηθεί ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον το τρέλερ που προβάλλεται διαδικτυακά. Πού έχει φτάσει αυτή η επισκεψιμότητα? Τώρα μετράμε περίπου στους 20.000 προβολές, και βλέπω ότι συνεχόμενα αυξάνονται σταθερά. Αυξάνεται δηλαδή το ενδιαφέρον. Ναι, αυξάνονται οι προβολές. The Designer. Ποιος είναι αυτός ο σχεδιαστής? Είναι ο πρωταγωνιστής της ταινίας, ο Νίκος Παύλου. Παίζει αυτό το ρόλο. Είναι ένας σχεδιαστής αυτοκινήτων. Το χόμπι του είναι τα αυτοκίνητα. Έρχεται στην πόλη της Άρτας, σύμφωνα με το σενάριο, μαζί με τη γυναίκα του. Και στη συνέχεια γίνεται κάτι άσχημο, γίνεται ένα τροχαίο, και προσπαθεί να μάθει για ποιο λόγο έγινε, γιατί έγινε, και να μπορέσει να εκδικηθεί, ας πούμε, για αυτό το χαμό της γυναίκας του, η οποία πέφτει σε κόμμα ύστερα από αυτό το τροχαίο. Και η συνέχεια της οθόνης. Για να καταλάβω τώρα, ουσιαστικά ίσως σκηνοθέτης εσύ της ταινίας. Ναι, ας πούμε ναι. Ας πούμε ναι. Και σεναριογράφος. Ο Κώστας Μπόβουλος ποιο ρόλο έχει στην ταινία? Εγώ είμαι ο κακός της υπόθεσης. Εγώ είμαι αυτός που χτυπάω την κοπέλα του designer, και μετά ξεκινάει όλη αυτή η περιπέτεια
με τα αυτοκίνητα, με τις κόντρες που κάνουμε και δείχνουμε τα διάφορα τοπία της Άρτας. Εγώ ήθελα να συμμετάσχω για να δείξω πιο πολύ την Άρτα, γιατί είχα δει κάποια βιντεάκια του Γιώργου που έδειχνε σοκάκια της πόλης, έδειχνε ανθρώπους της πόλης και μου άρεσε και έτσι βρεθήκαμε και κάναμε αυτό το κόνσεπτ. Αυτό είναι. Με κυρίαρχο στόχο να δείξει και τη δημιουργικότητα που μπορεί να υπάρχει έτσι στη νέα γενιά. Ναι. Εμείς κρατάμε και αυτή την παράμετρο. Σίγουρα. Έτσι, αλλά μέσα από αυτό έχουμε και μια προβολή της περιοχής μας, της πόλης μας. Το οποίο το χρειάζεται, πιστεύω, γιατί τα πράγματα εδώ γενικά στην Ύπρο έχουν βαλτώσει και πρέπει κάτι και εμείς να κάνουμε από μόνοι μας για να τη βγάλουμε από αυτό το αδιέξοδο. Ήδη υπάρχουν προβλήματα με τους φοιτητές, που υπάρχει έλλειψη, με το στρατό και όλα αυτά. Θα πεις πώς βοηθάει. Έστω που ακουγόμαστε, καλό είναι. Θα ακούσουμε, έχουμε και τον Δημήτρη να μας ενημερώνει ότι θα ακούμε και το τρέιλερ της ταινίας έτσι, σε background. Θα φροντίσει ο Δημήτρης να ακούσουμε και τη μουσική. Ναι. Η μουσική Η μουσική στο τρέιλερ. Ναι. Αυτό που θα ακούσουμε δηλαδή, για να δώσουμε έτσι μια εικόνα. Αυτό που θα ακούσετε είναι το τρέιλερ της ταινίας, η οποία όπως είναι όπως τα τρέιλερ, έχουμε λίγη φωνή μέσα, έχουμε τα μουσική. Αυτό είναι που βλέπουν τώρα όσοι μπαίνουν στο διαδικτυακό τόπο. Ναι. Βλέπουν μερικές σκηνές της ταινίας, αυτές που επιλέχθηκαν να μπουν στο τρέιλερ για να κεντρήσουν τον ενδιαφέρον του θεατή. Θέλω να αναφερθούμε και στους υπόλοιπους όμως που δεν είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Ήταν αδύνατο να συντονιστούμε έτσι, να βρεθούμε όλοι μαζί. Έχουμε τον Νίκο Παύλου, είπαμε, είναι ο πρωταγωνιστής. Την Νίκα Παπαζόη που είναι η κοπέλα. Είναι η κοπέλα, ναι. Η κοπέλα που παίζει. Η σύντροφος στο σενάριο. Ποιο ρόλο έχεις? Γιώργος Παπα-Νικολάου. Ναι, εγώ παίζω ένα μικρό ρόλο, παίζω το βοηθό του φίλο και βοηθό του Νίκου, του δίνω κάποιες συμβουλές, ας πούμε. Είμαι ένας βοηθητικός ρόλος στην ταινία, ας πούμε. Αυτός είναι ο ρόλος. Φαντάζομαι, συνολικά τι χρόνο θα έχει αυτή η ταινία? Γύρω στα 40 λεπτά υπολογίζω. Αλλά τώρα αυτά. Από 30 το πήγαμε 40. Είχε πει άλλα ο σεναριογράφος. Τώρα 10 λεπτά ξεκινήσαμε. Ξεκίνησε για 10? Για 10 λεπτά μου είπε, με κορόιδεψε. Τώρα μπαίνουμε επειδή μπαίνει σε σειρά η ταινία. Βλέπω ότι κάπου εκεί θα είναι γύρω στα 40. Στα 40? Ναι. Μήπως γίνει καμιά ώρα? Από τώρα. Να προλάβουμε. Αν γίνει αυτό, εντάξει. Νύπτω τα σχήρας μου, δεν ξέρω τι κάνω. Πάει μόνο του δηλαδή το θέμα. Αλλά εγώ πιστεύω εκεί γύρω στα 40. Αναλαμβάνω την ευθύνη, πες και εσύ. Είναι της μόδας τελευταία. Αναλαμβάνω την ευθύνη. Αναλαμβάνω την ευθύνη, ναι. Έτσι θα τους πεις. Έτσι. 45 λεπτά. Μπράβο. 40 με 45 λεπτά. Καλύτερα, γιατί αν κάνουμε και προβολή στο Παλάζ, να είναι ο κόσμος να. Ναι, μην πάει για 5. Ακριβώς εκεί θέλω να πάμε. Γιατί αυτό είναι το ερώτημα, το επίμαχο που δεχόμαστε. Κάτι που γίνεται στην Άρτα, που αφορά την Άρτα, που γίνεται από παιδιά της Άρτας, είναι εύλογο να προκαλεί και κάποια ερωτήματα ή κάποια τέλος πάντων αγωνία. Πότε θα το δούμε? Πότε θα είναι έτοιμο? Πότε θα προβληθεί? Πότε θα το δει ο κόσμος? Και αν αυτή η ταινία έχει, όπως πληροφορούμαστε έτσι, τα φόντα, ας πούμε, έχει τα κριτήρια, έχει τις προϋποθέσεις να προβληθεί και κάπου αλλού, να συμμετάσχει σε κάποια φεστιβάλ, σε κάποιους διαγωνισμούς. Τι νεότερο? Λοιπόν, αυτή η ταινία τώρα θα βγει. Εγώ θα τελειώσω από τη μεριά μου, πιστεύω σε 1,5 εβδομάδα θα έχω τελειώσει τα βασικότερα που αφορούν την ταινία. Από εκεί και πέρα η ταινία θα πάει σε συνθέτη για να γράψει τη μουσική, να κάνει μια ενορχήστρωση. Ο συνθέτης είναι από την Άρτα, οπότε έχουμε άλλη μια συνεργασία. Πέρα από το κομμάτι της εικόνας, το κομμάτι του ήχου, έχουμε άλλη μια ερτινή υπογραφή. Μόλις τελειώσει αυτό το κομμάτι της μουσικής, το οποίο δεν εξαρτάται και από μένα, πρέπει να δούμε πώς ο συνθέτης... Ποιος είναι ο συνθέτης? Να πω όνομα, δεν ξέρω ακόμα αν θα πρέπει να πω. Ας το κρατήσουμε ανώνυμο προς το παρόν. Εντάξει. Είναι πολύ γνωστό όνομα πάντως. Όταν γράψετε τη μουσική θα μας τον φέρετε εδώ να το γνωρίσουμε και προσωπικά, να ακούσουμε και το όνομα. Ναι. Και τώρα όσον αφορά τα φεστιβάλ, εννοείται πως αν κρίνω ότι το αποτέλεσμα αξίζει κάτι τέτοιο, κατά πάσα πιθανότητα θα την βγάλω προς τα έξω όσο μπορώ, να πάει σε φεστιβάλ, οπουδήποτε μπορώ να τη στείλω. Ναι. Όταν ολοκληρωθεί όλο αυτό, η πρώτη προβολή θα γίνει, είπαμε, κάτι άκουσα εγώ μεταξύ σας εδώ, το αναφέρατε. Θα γίνει στο Παλάζ. Στο Παλάζ, ναι. Πιστεύω ο κόσμος, αφού μας έχει βοηθήσει και δείχνει τέτοιο ενδιαφέρον για την ταινία, οφείλουμε να κάνουμε μια προβολή εδώ για να μπορέσει, ας πούμε, να γίνει για πρώτη φορά στην Άρτα κάτι τέτοιο, να πάμε ο κόσμος να δει μια ταινία από Αρτινούς μέσα στην πόλη της Άρτας, μέσα στο σινεμά του Παλάζ. Επίσημη πρώτη δηλαδή.
Ναι. Πότε το βλέπουμε αυτό Πότε να θα γίνει? γίνεται, περίπου? Πού το προσδιορίζουμε? Όπως σας είπα, είναι και το θέμα της μουσικής. Μιλές πολλά. Είναι και το θέμα της μουσικής. Ναι. Εγώ από τη μεριά μου θα έχω τελειώσει, όπως είπα, σε 1,5 εβδομάδα περίπου. Θα έχω ένα πολύ καλό, ας πούμε, μια βάση. Και από εκεί και πέρα είναι λεπτομέρειες της μουσικής και τελευταίες διορθώσεις. Αλλά υπολογίζω. Εντάξει, δεν πιστεύω θα καθυστερήσει πάρα πολύ από τη μεριά της μουσικής. Θα φτάσουμε Χριστούγεννα. Ναι, θα φτάσουμε Χριστούγεννα. Κόκκινα χαλιά και τέτοια. Θα περάσουμε Χριστούγεννα. Ίσως και να περάσουμε. Θα περάσουμε και Πρωτοχρονιά. 2-12. Δεν ξέρω, θα δούμε. Ναι, αρκετή και το. 2-12. Θα δούμε. Αυτό είναι το ζητούμενο όμως, να κάνεις το 2-12 γούρικη χρονιά. Με κάποιο τρόπο, έστω και με αυτόν. Κοίτα, μην με κάνεις να ξενιτεύουμε και δέχομαι προτάσεις και γενοθοποιώσεις στα γεράματα. Είναι η πιο δημοφιλέστερη ερώτηση που δεχόμαστε και πραγματικά θα ήθελα να έχω μια απάντηση άμεση. Πότε, έτσι, ναι. Απλά, το καταλάβαμε. Πιστεύω ότι καλύτερο είναι ο παράγοντας του τι θα βγει παρά πότε θα βγει. Δηλαδή, θα ήθελα να βγάλω κάτι με γνώμονα την ποιότητα παρά να βιαστώ να βγάλω κάτι βιαστικά. Όπως έγινε και με το τρέιλερ, δηλαδή για 2,5 λεπτά βίντεο. Ναι, πόσο δουλέψατε γι' αυτό? Πέρα ότι ξεκίνησαμε τα γυρίσματα τον Αύγουστο ή και λίγο νωρίτερα. Τέλη Ιουλίου ήταν. Ναι. Τέλη Ιουλίου και. Έχουμε δηλαδή έτσι και. Είχαμε και μεγάλα κενά ενδιάμεσα. Έχουμε και δουλειές. Έχουμε καλοκαιρινή εικόνα. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Τις άρτες, ναι. Ναι. Μετά το θέμα επεξεργασίας της εικόνας και αυτά ήταν τουλάχιστον μία εβδομάδα για το τρέιλερ, για να αναρτηθεί το τρέιλερ. Ναι. Είναι και η πρώτη φορά που κάνω κάτι τέτοιο, οπότε θέλω το χρόνο πάνω σε αυτό, να βγει κάτι καλό, να αρέσει σε όλους, ας πούμε, όσο μπορούμε. Σημειώστε, Γιώργος Παπα-Νικολάου δήλωσε ότι σε 1,5 εβδομάδα είναι καθαρισμένη ταινία από αυτόν τουλάχιστον. Δηλαδή αυτό που θέλει, το χρόνο του, αυτός είναι ο χρόνος του. Άμα αλλάξει τα δεδομένα θα μας το μαρτυρήσει ο Πάντως το 2012 θα το δούμε. Ναι, αυτό είναι το σίγουρο. Το σίγουρο. Έχουμε δηλαδή 365 μέρες να το δούμε. Κάτι είναι γι' αυτό. Συμμετείχε, μας λέει ο Κώστας Μπόβολος, δίνω και το λόγο παράλληλα, γι' αυτό λέω και το όνομα Κώστα. Συμμετείχε, μας λέει ο Κώστας Μπόβολος, λοιπόν, γιατί του άρεσε η ιδέα ότι γίνεται κάτι στην Άρτα και θα προβληθεί και η Άρτα. Ναι. Και γενικά πέρα από αυτό που ήταν η βασική παράμετρος που υποκίνησε, ας πούμε, τη συμμετοχή, τι άλλο αποκόμισες από αυτή τη διαδικασία? Κοίτα να δεις, σαν εμπειρία ήταν πρωτόγνωρη. Εντάξει, έχω ξαναβιώσει το όλο σκηνικό με κάμερες και τέτοια, αλλά αυτό ήταν τελείως διαφορετικό πράγμα. Το είχα πει και στη συνέντευξη που είχαμε δώσει, ότι μόνο το σκηνικό με τα αυτοκίνητα που πρέπει να είναι στην ταινία 5 λεπτά, πρέπει να μας πήρε γύρω στις 5 ώρες. Εκεί μια σκηνή με ένα αυτοκίνητο, με 2 αυτοκίνητα και το φορτηγό. Ήταν τελείως διαφορετικό πράγμα από αυτό που έχω βιώσει. Το οποίο μου άρεσε, να πω την αλήθεια. Έχει λίγο το μικρόβιο υπάρχει και μου άρεσε. Τώρα το τι θα γίνει δεν ξέρουμε. Δεν το ξέρω, αλλά κάνω μια εκτίμηση ότι αυτές οι λήψεις έχουν γίνει με πενιχρά μέσα, δηλαδή σε σχέση με αυτά που μπορεί να έχουν στη δυνατότητά τους οι επαγγελματίες, έτσι. Ναι. Γίνομαι αύριο παραγωγός σε οποιαδήποτε ταινία του, γιατί ξέρω τα budget. Ναι, τι είναι, μια κάμερα? Όχι, δεν είναι μόνο. Εγώ πιστεύω ότι δεν μετράνε οι κάμερες, μετράει το μεράκι που έχει. Δηλαδή, ο Γιώργος τον είδα με μια κάμερα η οποία είναι high definition και βγάζει πολύ καλό αποτέλεσμα. Όσοι είδαν επαγγελματίες στη δουλειά, τους άρεσε. Δηλαδή, σε έδειξα σε φίλους στην Αθήνα, ας πούμε, τη δουλειά και είπαν ότι είναι πολύ καλή. Εκτιμούν δηλαδή ότι αυτό το αποτέλεσμα δεν μπορεί να γίνεται μόνο με μια κάμερα τελικά. Δεν είναι καν κάμερα, φωτογραφική μηχανή ήταν. Ναι. Αυτό μετράει. Είναι ταλεντάρα. Και οικονομικός. Με ό,τι πόρους έχουμε, τους αξιοποιούμε. Ναι, αυτό είναι το κόνσεπτ, ας πούμε. Με λίγους πόρους. Ναι, βέβαια. Έτσι πρέπει να γίνεται. Κάπως επίκαιρο μου ακούγεται αυτό. Ναι, είναι και εποχές έτσι. Δύσκολες. Με λίγους πόρους, δηλαδή δεν μπορεί να αξιοποιήσεις κατά τον καλύτερο τρόπο το ελάχιστο που μπορεί να έχεις. Να ξεζουμίσεις, άμα θέλεις. Μα έτσι πρέπει. Μας πιέζει λιγάκι ο χρόνος. Βλέπουμε τον Δημήτρη κάνει νοήματα τώρα. Πρέπει να είναι 11 και 5 πρώτα λεπτά. 11 και 5 πρώτα λεπτά. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω που βρεθήκατε εδώ μαζί μας σήμερα. Να είστε καλά. Και εμείς ευχαριστούμε. Και να ευχηθούμε στον Γιώργο Παπα-Νικολάου. Δεν ξέρω, οι σπουδές σου έχουν κάποια σχέση με αυτό το αντικείμενο? Έχουν μια ελαφριά σχέση. Σπουδάζω εδώ στο πληροφορικής. Αλλά... Με την τεχνολογία ουσιαστικά. Με την τεχνολογία, ναι, όχι με την σεναριογραφία όμως και με την καλλιτεχνική αυτή. Βλέπουμε φλέβα που φαίνεται να καλλιεργήσει και μέσα από αυτή τη διαδικασία.
Εντάξει, τότε εμείς την ευχηθούμε, να γίνεις καλός πληροφορικάριος ή καλός σεναριογράφος σκηνοθέτης. Το δεύτερο θα μου πει ο Γιώργος τώρα. Τον βλέπω. Προς τα εκεί δεν ξέρω. Καλός άνθρωπος θα έλεγα. Καλός άνθρωπος. Αυτό εννοείται. Αυτό το θεωρούμε βασικό και δεδομένο. Τώρα όσον αφορά αυτά, όλα είναι δυναμικά στη ζωή μου. Δεν ξέρω. Μπορεί αύριο να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Έτσι είναι οι μεγάλοι καλλιτέχνες, Γιώργο. Ναι, δεν ξέρουν τι ακριβώς. Καλός σε κάτι, τέλος πάντων. Αυτό. Καλός σε κάτι. Σε αυτό πάντως από τη στιγμή που έχεις μεράκι φαίνεται, και τουλάχιστον αυτά μας λέει ο Κώστας. Αυτό το λέει ο κόσμος. Ναι. Εμείς περιμένουμε την επίσημη πρόσκληση. Βεβαίως. Για την επίσημη πρώτη της ταινίας, έστω και αν είναι στις αρχές του 2012 που λέει ο Κώστας. Με τις απόκριες. Να πέσουν οι μάσκες. Θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Και κυρίως σας ευχαριστούμε για το ότι έχουμε τη δυνατότητα να προβάλλουμε μέσα από αυτή εδώ την εκπομπή κάτι που γίνεται στην Άρτα. Κάτι καινούριο, κάτι που δεν χρηματοδοτείται, φαντάζομαι, δεν χρηματοδοτήσετε από κάπου. Όχι. Κάτι που γίνεται με μεράκι και με πρωτοβουλία των νέων ανθρώπων της περιοχής. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι ακροατές, ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν συντονισμένοι μαζί μας και σήμερα. Για 1 ώρα και 7 πρώτα λεπτά, άρα πρέπει να αποχαιρετήσω πάρα πολύ γρήγορα. Να είστε και να περνάτε όλοι καλά. Πριν κλείσουμε, να θυμίσουμε ότι σήμερα στην Άρτα, στις 8:30, στην αίθουσα του Συλλόγου Σκουφάς, πραγματοποιείται ειδική εκδήλωση ενημέρωσης με τον οικονομολόγο Δημήτρη Καζάκη. Έρχεται στην Άρτα και 8:30 μιλά στο κοινό της περιοχής σε μια εκδήλωση που πραγματοποιείται από μια ομάδα πολιτών, ενεργών πολιτών, για την οικονομική κρίση και για τις